Θανάσης από την ηρωική Τάρα. Εκτάκτος θα απονείμει τον έμενο ο κύριος Παύλος Χρήστου, επιστήθιος φίλος του. Συγχαρητήρια από τη θέση αυτή, κύριε Στράτη. Έχουμε άρεστη συνεργασία, μόνιμος αρθρογράφος στην Νέα Νικολιτσίου. Από τη θέση αυτή τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Ο νεότερος υπόμενος. Το πήγε την Τάρα. Κυρίες και κύριοι, όπως θα διαπιστώνετε, είμαι ο νεότερος από τους συγγραφείς, αλλά με πέρασε ως τώρα από Μιχάλης, ο φίλος και πολυγραφότατος. Θα ήθελα με την ευκαιρία τούτης της βράβευσης να εκφράσω την ευγνωμοσύνη μου και εκ μέρους όλων των τιμωμένων στους αντίστοιχους ανθρώπους που μας βοήθησαν στα πρώτα χρόνια της ζωής μας, σε ανθρώπους σαν τον Παπαθανάση τον οικονόμου, σαν τον δάσκαλό μου τον Γιάννη Κοταξίδη, που δίνοντάς μας τα πρώτα πνευματικά εφόδια, μας παρέδωσαν σε άξιους καθηγητές, σαν τον Θεόφιλο του Τσίμα, τον Σπύρο του Καινούριου του Χρονοβόλη και άλλους που με τη σειρά τους μας οδήγησαν στα μονοπάτια της ζωής, αλλά και στα πνευματικά μονοπάτια. Ευχής έργο θα ήταν να ακολουθήσουν κι άλλοι τούτες τις δικές μας ανασχολήσεις, νέοι και μεγαλύτεροι σε ηλικία, μιας και βρισκόμαστε στο μετέχνιο του παλιού με το καινούριου, του παραδοσιακού με το μοντέρνο. Σας ευχαριστώ πολύ.